Γεια σας! Σήμερα για το τελευταίο μου βίντεο επαναξιολογώ το 2025. Τον Ιανουάριο πήγα στη Φλόριδα για τα γενέθλιά μου. Την παραμονή των γενεθλίων μου, η αδερφή μου, η μητέρα μας και εγώ πήγαμε σε ένα πάρκο για να δούμε τα φώτα των γιορτών. Αυτή η εκδρομή ήταν το δώρο από την αδερφή μου. Την άλλη μέρα, για τα γενέθλιά μου, η μητέρα μου και εγώ επισκεφτήκαμε ένα ιαπωνικό πάρκο όπου είχα επισκεφτεί πολλές φορές. Περπατούσαμε για ώρες. Το Σαββατοκύριακο έκανα κάτι που ήθελα να κάνω εδώ και χρόνια, να ψάλω στα θεοφάνεια. Σε αυτή την γιορτή, ο ιερέας ρίχνει έναν σταυρό στον ωκεανό για να επιλογίσει τα νερά. Τον Φεβρουάριο επέστρεψα στην Φλόριδα για να προετοιμάσουμε το σπίτι της μητέρας μας ώστε να το πουλήσουμε. Και όταν γύρισα σπίτι είδα αυτό το λουλουδάκι. Τον Μαρτίο η μητέρα μου και εγώ πήγαμε στη Ουάσιγκτον για το φεστιβάλ των Ανθών Κερασιάς. Αν και η Ουάσιγκτον βρίσκεται κοντά μας, ήταν η πρώτη μου φορά να επισκεφτώ αυτό το φεστιβάλ. Επίσης, περπάτησα στην παρέλαση στη Βαλτιμόρη για την μέρα της ανεξαρτησίας της Ελλάδας. Η Άνοιξη ήρθε τον Απρίλιο. Γιορτάσουμε το Πάσχα και επισκέφτηκα ένα ελληνική ορθόδοξη μοναστήρι στη Νέα Υόρκη, την Ιερά Μονή Αγίου Νεκταρίου. Τον Μάιο η μητέρα μου και εγώ πήγαμε στο φεστιβάλ των λουλουδιών στην Βαλτιμόρη. Τον Ιούνιο η αδερφή μου και εγώ πήγαμε στην Ελλάδα. Βέβαια, μείναμε στην Αθήνα για μερικές μέρες και επισκέφτηκα την φίλη και την δασκάλα μου, η Δανάη. Επίσης, κάναμε εκδρομή στα μετέωρα. Η φωτογραφία των μετεώρων είναι κάτω στα αριστερά. Ήταν το δεύτερο μας ταξίδι στα μετέωρα. Το πρώτο μας ήταν το 1969. Μετά πήγαμε με αεροπλάνο στα Κύθυρα, ένα νησί. Η φύση και ο τρόπος ζωής στα Κύθυρα είναι καταπληκτικοί. Ας δούμε ένα βιντεάκι με έναν καινούριο φίλο. Θα συνδεθήσω με τέτοια ρομέικα, έχετε τέλεια σιτά και σελβετικά και θα βολάσεις και κόλπα προμέικα, φιλιά ρετσίνα και λαΐσαψα. Μετά πήγαμε σε ένα πανηγύρι στο χωριό του παππού μας, όπου συναντηθήκαμε συγγενείς. Επίσης, πήγαμε στο χωριό της γιαγιάς μας. Μετά πήγαμε στη Μονεμβασιά και είδαμε έναν παραδοσιακό γάμο. Ας δούμε άλλο ένα βιντεάκι. Εντάξει. Το Ιούλιο πήγαμε στο Κολοράδο για να επισκεφτούμε τον ανιψιό μας. Τον Αύγουστο, μία φίλη από τα παιδικά μου χρόνια μας επισκέφτηκε. Τον Σεπτέμβριο,
Η μητέρα μου και εγώ κάναμε εκδρομή για να δούμε τα ηλιοτρόπια. Τον Οκτώβριο πήγα με το πούλμαν για να επισκεφτώ μια εκκλησία στο σημείο 0. Η αρχική εκκλησία καταστράφηκε μαζί με τους δίδυμους πύργους. Η εκκλησία στην φωτογραφία χτίστηκε κοντά στην αρχική. Τον Νοέμβριο το φθινόπωρο ήρθε και η σύντροφός μου έπεσε από τις σκάλες και έπασε το αριστερό της χέρι. Και τελικά τον Δεκέμβριο, με την βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης, έγινα νοσοκόμα για να βοηθήσω την σύντροφό μου. Αυτά. Ελπίζω να απολαύσατε την παρουσίασή μου. Καλές γιορτές και καλή μελέτη. Γεια!